Χαίρετε. Πολύ καλησπέρα σας. Μαφία, όπλα, ναρκωτικά, εκβιασμοί, απειλές, αρχιμανδρίτες, Πάνος Καμένος, εκκλησία. Ξέχασα κάτι? Ξέχασα. Μαφία της Κρήτης. Καλησπέρα. Καλώς ήλθατε σε μια ακόμα άκρως αποκαλυπτική εκπομπή της θετικής δοπαμίνης. Είμαι ο Γιάννης ο Καριανίδης, ο θετικός, όπως με φωνάζουν οι φίλοι του καναλιού. Και αν θέλετε να δείτε ένα βίντεο για την μαφία της Κρήτης και να τα πάρετε όλα, αυτό είναι που πρέπει να παρακολουθήσετε. Φυσικά, όπως πάντα, κάντε όσοι από εσάς θέλετε εγγραφή στο κανάλι, κοινοποιήστε αυτήν την εκπομπή μέσω εφαρμογών WhatsApp και Viber και Messenger και εννοείται δείτε την ολόκληρη και φυσικά κάντε like αν και εφόσον αυτά που θα σας πω σε λιγάκι σας καλύψουν σε ατομικό, που πιστεύω σίγουρα, επίπεδο. Ας αφήσουμε λοιπόν στην άκρη αρχαία Ελλάδα, ετυμολογία, απαγορευμένη ιστορία, ταρτάρια και φυσικά χριστιανισμό και ας ασχοληθούμε με ένα θέμα επικαιρότητας, παύλα ειδήσεων, που αυτή τη στιγμή έτσι και το ακουμπήσεις κάνει τζιζ. Πριν προχωρήσω, να πω δύο πράγματα και μετά θα πω στην εις βάθος ανάλυση. Νούμερο 1. Αυτή η χώρα έχει πάρα πολύ μαφία. Πόση μαφία λες να έχει, Γιάννη? Πάρα πολύ μαφία. Πόση? Θα μπορούσα να πω όσο περισσότερες εκκλησίες βλέπεις, τόσο περισσότερη μαφία να περιμένεις. Γιατί? Δεν φταίει αυτό η εκκλησία, ούτε ο χριστιανισμός. Φταίει η μετάνοια που σου παρέχει άφεση αμαρτιών. Οπότε αυτή η χώρα έχει πάρα πολύ μαφία. Όσο πιο πολλές εκκλησίες, τόσο πιο πολύ μαφία. Αν και κανονικά δεν θα πρέπει να ισχύει αυτό και θα πρέπει ο κόσμος να είναι πιστός. Που ήλπιζα ότι μέσα από αυτό το κανάλι λίγο πολύ θα βοηθήσουμε τους Έλληνες να γίνουν πιο ηθικοί, πιο σωστοί, λιγότερο διαφθαρμένοι και φυσικά καλύτερα άτομα μέλη αυτής της κοινωνίας. Αυτό είναι το πρώτο που ήθελα να σας πω. Το δεύτερο είναι ακόμα σημαντικότερο και έχει να κάνει με την χρονική στιγμή που γίνεται αυτή η αποκάλυψη. Εντάξει. Επειδή όμως με ξέρετε και επειδή όπως πάντα προσπαθώ να είμαι πάρα πολύ διακριτικός, όπως και στην περίπτωση φυσικά της Μουρτζούκου, δεν θα επεκταθώ παραπάνω. Όσοι έχουν νου, όπως λέει και στην αποκάλυψη του Ιωάννη, όσοι έχουν νου μπορούν να καταλάβουν τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο θέλω να μεταφέρω, λέγοντας ότι το timing, εντάξει, το timing, έχω εδώ κάτι, λοιπόν, δεν είναι καθόλου τυχαίο. Οπότε αυτό το κρατάμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας, έτσι. Όσοι από σας με έχετε στο Messenger, μπορείτε φυσικά να μου κάνετε την ερώτηση γιατί, το timing τι μπορεί να έχει. Το μόνο που θα σας πω είναι να κοιτάξετε καλά, να διαβάσετε τις ειδήσεις των προηγούμενων 2 μηνών, κυρίως αυτές που είναι με πολύ μεγάλα κεφαλαία, και πιστεύω ότι όλοι θα καταλάβετε πάνω κάτω τι γίνεται αυτή τη στιγμή. Ωραία. Πάμε τώρα στο τρίτο, πριν μπω στην εκπομπή. Πολύ διαπλοκή, πολλά τριγωνάκια. Στην προκειμένη περίπτωση, όπως καταλαβαίνετε, μιας και μας έκανε και την πλήρη ανάλυση ο καθηγητής, ο Κοσμάς ο Μαρινάκης, σε δικές του εκπομπές, σε αυτήν την συγκεκριμένη τώρα περίπτωση φαίνεται κάτι ξάστερα. Πολιτική, εκκλησία, μαφία. Και είναι κρίμα να συμβαίνει αυτό σε μια χώρα που υποτίθεται ότι γέννησε τη δημοκρατία και έτσι ανήκει και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να το ξαναπώ. Εμπλέκονται πολιτικά άτομα της εκκλησίας και της μαφίας. Όταν θα σας τα διαβάσω και ελπίζω να δείτε την εκπομπή ολόκληρη, πιστεύω θα σας τα παρουσιάσω όλα, ώστε να μην μείνει κανείς έτσι παραπονεμένος από αυτά που θα πω. Έχω πάρει και έχω σταχυολογήσει τα σημαντικότερα άρθρα
Οι πηγές μου είναι από το NGR, δεν θα σας κουράσω πάρα πολύ, απλά προσπαθήστε να την παρακολουθήσετε, να την ακούσετε ολόκληρη και φυσικά μόνο κερδισμένοι θα βγείτε. Τι λέτε, να ξεκινήσουμε? Πάμε να ξεκινήσουμε πώς ξετυλίχτηκε το κουβάρι της υποθέσεως με την μαφία της Κρήτης. Άρχισε να ξετυλίγεται λοιπόν στις 31 Οκτώβρου του 2025, πριν ακριβώς από 4 ημέρες, με την αστυνομία να προχωράει άκουσον σε 48 συλλήψεις ατόμων που φέρονται να εμπλέκονται σε εγκληματική οργάνωση κατοχής και διακινήσεως ναρκωτικών, οπλισμού και τέλεσης εκβιασμών. Και φυσικά πριν προχωρήσω να σας πω ότι τα χρήματα που αναφέρονται, 1,5 εκατομμύριο, 2 εκατομμύρια, είναι παιχνίδια. Συγγνώμη. Για αυτούς τους ανθρώπους αυτά τα χρήματα είναι εκατομμύρια. Αν θέλουμε να κάνουμε μια ορθολογική προσέγγιση στο θέμα των χρημάτων που παίχτηκαν σε αυτή την υπόθεση, λογικά πρέπει να μιλάμε για δεκάδες εκατομμύρια. Θα το αναφέρω και σε λιγάκι, αλλά αν μιλάμε για δεκάδες εκατομμύρια, ώστε κάθε μέλος που εμπλέκεται να έχει όφελος τουλάχιστον από 250.000 ευρώ, γιατί αγαπητέ μου τηλεθεατή και φίλε μου συνέλληνα, όπου κι αν είσαι, κανένας δεν βάζει το κεφαλάκι του στον τροβά όταν πρόκειται να κερδίσει 20, 30 και 40.000 ευρώ. Τα χρήματα αυτά είναι πάρα πολύ λίγα και πιστεύω ότι δεν θα ικανοποιούσαν απολύτως κανέναν. Και συνεχίζουμε. Υπάρχει λοιπόν οπτικό υλικό όπου αποτυπώνεται η διακίνηση ναρκωτικών από μέλη της οργάνωσης, με τα δεκάδες μέλη, αλλά και αγοραπολισίες όπλων. Οι πολιτές της οργάνωσης έκαναν πωλήσεις μέρα μεσημέρι σε πλατείες και πολλές φορές σε πάρκινγκ των Χανίων. Εντυπωσιακό ότι ο κόσμος δεν τα βλέπει αυτά. Φυσικά και τα βλέπει. Αλλά πιο πολύ είμαστε μπλεγμένοι λίγο πολύ, Τι να πει κανείς. Την ίδια ώρα, λέει, μέσω διαδικτυακών εφαρμογών παρουσίαζαν τα όπλα και επέλεγε ο αγοραστής ποιο θα επιλέξει και με ποια τιμή θα το αποκτήσει. Πρακτικές, νομίζω, που λίγο πολύ θυμίζουν, τι θυμίζουν? Κολομβία. Δεν θυμίζουν Ελλάδα, δεν θυμίζουν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μήπως τελικά όντως πρέπει να έρθει η Ευρωπαϊκή Ένωση να ξυλώσει τους πάντες εδώ πέρα και να εγκαταστήσει μια ελληνική κυβέρνηση κάπου στο Βέλγιο? Μπας και αρχίσει λίγο και πηγαίνει καλύτερα αυτός ο τόπος, λέω. Μήπως? Για να συνεχίσουμε. Σοκάρουν, λέει, οι ομιλίες. Πελάτης φέρεται να συνομιλεί με έναν από τους εμπλεκόμενους στην οργάνωση και παραγγέλνει, λέει, κάναβη αξίας 50 ευρώ. Μάλιστα το μέλος της συμμορίας αναφέρει ευθέως ότι προβαίνει σε διακίνηση χασίς χωρίς φυσικά να κρύβει απολύτως τίποτα. Μάλιστα, τα κάνουμε έτσι, ελεύθερα πλέον. Ωραία. Υπάρχουν μεταξύ των συλληφθέντων άτομα τα οποία εργάζονται ως αστυνομικοί στο πολεμικό ναυτικό, ακόμα και ένας τέλεχος, λέει, της πολεμικής αεροπορίας. Επίσης, στην υπόθεση εμπλέκονται επιχειρηματίες από τον κλάδο του τουρισμού και της εστίασης, καθώς μέσω ορισμένων, όπως θα δούμε και λιγάκι, επιχειρήσεων γινόταν ξέπλυμα χρήματος, αλλά και ποινικοί είναι άνθρωποι οι οποίοι εμπλέκονται σε αυτή την ιστορία. Να συνεχίσουμε. Παράλληλα, στις έρευνες που συμμετείχαν αστυνομικοί των ΟΠΚΕ Χανίων, Ρεθύμνου, των ΤΑΕ Χανίων και Ηρακλείου, της ΕΚΑΜ Κρήτης και δικαστική λειτουργή, εντοπίστηκαν και κατασχέθηκαν ποσότητες κάναβης, κοκαίνης, πιστόλια, πολεμικά τυφέκια και οχήματα. Και πάμε λίγο να δούμε για πρακτικές, τι λέτε, μαφίας. Κάνουνε, λέγω, τα δημοσιεύματα. Οι εμπλεκόμενοι στην υπόθεση κατηγορούνται για σύσταση εγκληματικής οργάνωσης που προχωρούσε σε εκβιασμούς, απειλές, εμπόριο ναρκωτικών αλλά και όπλων. Διαβάζω. Από αυτή την υπόθεση θα βγουν πολλά στο προσκήνιο για όσα συνέβαιναν στην Κρήτη τα τελευταία χρόνια, αναφέρουν αστυνομικές πηγές. Αξίζει να σημειωθεί ότι η έρευνα για αυτήν την οργάνωση ξεκίνησε μετά από ένα συμβάν το 2023, όταν άγνωστοι, παρακαλώ πολύ, άγνωστοι είχαν τοποθετήσει εμπριστικό μηχανισμό εναντίον ενός αστυνομικού στην περιοχή της Κρήτης, με την υπενθύμηση φυσικά να κάνετε like και να κοινοποιήσετε αυτό το βίντεο. Είναι πάρα πολύ παράξενο, γιατί κάποιος θα προέβαινε σε μια
τέτοια πράξη. Το αφήνω, αν θέλετε, στην σχολαστικότητα που έχει ο νους μερικών ανθρώπων και φυσικά στην φαντασία σας να καταλάβετε ακριβώς για ποιο λόγο έγιναν αυτά. Πάμε όμως να δούμε τώρα πώς θα απολογηθούν. Θα απολογηθούν σε δύο ομάδες, αύριο και μεθαύριο, Πέμπτη και Παρασκευή, που θα απολογηθούν στον ανακριτή. Ανάμεσα λοιπόν στους 48 κατηγορούμενους υπάρχουν επιχειρηματίες, απλοί πολίτες, αστυνομικός, 2 στρατιωτικοί, ένας κληρικός, και ο αστυνομικός φέρεται να παρήχε πληροφορίες στα μέλη της οργάνωσης για τις κινήσεις της Ελλάς, ενώ τα 2 στελέχη των ενόπλων δυνάμεων φέρονται να μπλέκονται ενεργά στην διακίνηση ναρκωτικών ουσιών. Ο κληρικός, από την άλλη, φέρεται να μπλέκεται σε υπόθεση εκβιασμού, θα έρθουμε σε λίγο εκεί, ενώ οι αρχές ερευνούν και πιθανές παράνομες αγοραπολισίες ακινήτων της Εκκλησίας σε ιδιώτες. Τζιζ, αυτό κάνει τζιζ. Μιας και όλοι ξέρετε ποιος είμαι και τι βίντεο κάνω, έτσι, και αν και πολλές φορές έχω μιλήσει και έχω πει κάποια πράγματα, πιστεύω ότι έχω βοηθήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό την Εκκλησία να καθαρίσει λίγο τα δικά της, τα των ένδο της, αν θέλετε έτσι, και με την παράκληση να συνεχιστεί να συμβαίνει αυτό το πράγμα, για να μην υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι σε θέσεις τις οποίες δεν θα πρέπει να κατέχουν. Εντάξει. Καθοδηγητικό ρόλο λοιπόν σε αυτήν την οργάνωση φαίνεται να είχαν 2 αδέλφια, τα οποία είναι γνωστά στις αρχές. Πρόκειται για ιδιοκτήτες μεγάλης τουριστικής μονάδας, 2 beach bar και άλλων καταστημάτων στην περιοχή. Άνω τελεία. Άνω τελεία. Να σχολιάσουμε λίγο αυτό με τα ακίνητα της Εκκλησίας. Αν είναι δυνατόν το 2025 να μην μπορεί η Ιερά Σύνοδος, έτσι, και φυσικά το Πατριαρχείο να ελέγξει ότι συμβαίνουν τέτοιες ύποπτες κινήσεις μέσα στους κόλπους της. Ξέρω ότι υπάρχουν κάτι παράξενα αυτοκέφαλα που παίζουν εκεί πέρα κάτω στην Κρήτη, αλλά σε κάθε περίπτωση, εφόσον πρόκειται για την Εκκλησία, ο οποίος είναι ένας ενιαίος φορέας κοινωνικός, παύλα θρησκευτικός, θα έπρεπε να είναι πάρα πολύ ενδελεχείς και πολύ πιο προσεκτικοί οι άνθρωποι που τα ελέγχουν αυτά. Εντάξει, εξηγούμεθα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς ξεκίνησαν οι μυστικές έρευνες. Τι έγινε? Είπαμε, υπήρχε ένα συμβάν με τοποθέτηση βόμβας, έτσι, μηχανισμού εκρηκτικού στο σπίτι ενός αστυνομικού, και πάμε να δούμε τώρα ακριβώς τι παίχτηκε. Κομβικό γεγονός λοιπόν για την εξάρθρωση της εγκληματικής οργάνωσης που εμπλέκεται σε διακίνηση ναρκωτικών, όπλων, εκβιασμούς και ξέπλυμα μαύρου χρήματος, θεωρείται θανατηφόρο τροχαίο τον περασμένο Ιανουάριο στη Σούδα, με θύμα έναν 22χρονο. Οι λανθασμένοι όμως, λέει, χειρισμοί αστυνομικών της Διεύθυνσης Χανίων, λανθασμένοι, ξύνω το κεφάλι μου, στο εν λόγω τροχαίο σε συνδυασμό με την ελλειπή έρευνα, ξύνω το κεφάλι μου, που είχαν κάνει οι εμπλεκόμενοι αστυνομικοί μετά από βομβιστική επίθεση σε σπίτι συναδέλφου τους που τους έψαχνε, προκάλεσαν το ξύλωμά τους και την αντικατάστασή τους από αξιωματικούς, παρακαλώ πολύ, της Αττικής. Αν μιλάμε την ίδια γλώσσα, φαντάζομαι ότι όλοι λίγο πολύ καταλαβαίνετε τι έχει γίνει, έτσι. Ωραία. Οι τελευταίοι, λέει, δεν είχαν σχέσεις, επαφές και γνωριμίες με ανθρώπους της τοπικής κοινωνίας, έφτασαν στο νησί της Κρήτης και ξεκίνησαν άμεσα υπό άκρα μυστικότητα τις έρευνες, ενώ παράλληλα ξεκίνησαν και οι παρακολουθήσεις των μελών της εγκληματικής οργάνωσης μέσω τηλεφωνικών επισυνδέσεων. Κλειδί για την αποκάλυψη της οργάνωσης ήταν 2 μυστικοί αστυνομικοί, άνδρας και γυναίκα, οι οποίοι έφτασαν στα Χανιά από την Αθήνα. Πολλά συγχαρητήρια. Παρουσιάστηκαν ως εργαζόμενοι στην εστίαση και μέσα σε λίγο διάστημα, μερικών εβδομάδων, και πάντα φυσικά σε συνεννόηση με την εισαγγελία, κατάφεραν να διεισδύσουν στην οργάνωση. Τι έγινε? Μετά από μήνες μυστικής έρευνας, η ελληνική αστυνομία προχώρησε στις συλλήψεις, ενώ σοκάρουν τα ευρήματα. Μετρητά άνω του 1 εκατομμυρίου ευρώ, εκρηκτικά
και ολόκληρο οπλοστάσιο και φυσικά με τις έρευνες να συνεχίζονται εντατικά μέχρι και σήμερα. Τώρα, όλη αυτή η ιστορία έχει και ένα χιουμοριστικό μέρος. Πάμε να το διαβάσουμε. Πληρώνονταν, λέει, μέχρι και με POS, καθώς επίσης και με Iris, σύμφωνα με την ελληνική αστυνομία, από τα κέρδη από τη διακίνηση ναρκωτικών ουσιών. Σύμφωνα με την ΕΡΤ, η εγκληματική οργάνωση είχε χωρίσει τα Χανιά σε 3 περιοχές αρμοδιότητας. 3 υποομάδες με δικά της πελατολόγια καθεμία προμήθευαν δικούς τους πελάτες. Η πρώτη ομάδα είχε ως περιοχή ευθύνη στο πάρκο Ειρήνης και Φιλίας, η δεύτερη το Ενετικό λιμάνι και η τρίτη, λέει, την πλατεία 1866. Εντάξει. Άνω τελεία. Αυτό είναι το πρώτο μέρος της σημερινής εκπομπής. Σε λίγο θα ακολουθήσει το δεύτερο και μετά το τρίτο. Εντάξει. Να τα πάρουμε όλα όμορφα και με τη σειρά 1-1. Να συνεχίσουμε. Εμπλέκονται κι άλλα άτομα. Εσείς τι πιστεύετε? Ότι είναι μόνο 48 άτομα? Βάλε άλλα 50 να γίνουν 100. Έτσι. Σας είπα και πριν, είναι πάρα πολλά τα άτομα. Πάρα πολλά. Αυτοί είναι οι άνθρωποι που έχουν συλληφθεί επειδή πέσανε κορμιά. Εντάξει. Πιστεύω ότι μέχρι το τέλος της υποθέσεως θα φτάσουμε στα 70 με 80 και ενδεχομένως και τα 100 άτομα. Έτσι. Και φυσικά δεν θα έχουν όλοι τις ίδιες ποινικές ευθύνες. Αυτό είναι λογικό. Πάμε. Η δικογραφία μεταφέρθηκε σε 5 κούτες στο δικαστικό μέγαρο. Αποτελείται από 8.000 σελίδες και περιλαμβάνει πολλά παραπάνω άτομα, αναφέρουν τα δημοσιεύματα, από όσα έχουν συλληφθεί ή είναι κρατούμενοι σε σοφρονιστικά ιδρύματα. Για να συνεχίσουμε. Μόνο το διαβιβαστικό έγγραφο της αστυνομίας προς την εισαγγελία ξεπερνάει, παρακαλώ πολύ, τις 1.500 σελίδες και σύμφωνα με τα στοιχεία της αστυνομίας, το οικονομικό όφελος της οργάνωσης μέχρι στιγμής ξεπερνάει τα 1.177.720 ευρώ, 1.177.720 ευρώ από τις αρχές του 25. Τι σας είπα? Μιλάμε για δεκάδες εκατομμύρια. Αυτά είναι τα πολύ πρόσφατα και προσωρινά. Τα υπόλοιπα γαργαρά. Εντάξει, ωραία. Και όταν ξεκίνησε η παρακολούθηση του κυκλώματος από την ασφάλεια Χανίων, και έχω σημειώσει μόνος μου σε παρένθεση, έτσι, να είμαι καλά, λοιπόν, ότι το συνολικό ποσό το έχω σημειώσει για μένα, έτσι, για να σου διαβάσω, κρυμμένο και μη, πρέπει να ξεπερνάει δεκάδες εκατομμύρια, καθώς αυτό που αναφέρω και στην αρχή της εκπομπής, που μου είναι πάρα πολύ λογικό, κανένας άνθρωπος δεν βάζει το κεφάλι του στον τορβά, κανένας, όταν πρόκειται για μερικά χιλιάρικα. Εντάξει, σου λέει ο άλλος, αν είναι να μπω καλά. Έτσι, να κάνουμε καλή μπάζα. 250, 300, 500 χιλιάρικα. Έκαστος. Εντάξει, δεν μιλάω για τα αρχηγικά τα μέλη. Έκαστος. Για βάλε λίγο πόσο πάει. Επί 50, επί 100, 250 χιλιάρικα επί 50 ή επί 100. Νομίζω πως ταλαντευόμαστε κάπου ανάμεσα στα 10 με 25 εκατομμύρια. Μην είναι και παραπάνω. Γελάω. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Ωραία. Σύμφωνα με τα στοιχεία της δικογραφίας, από τις συνομιλίες που έχει καταγράψει ο κοριός της αστυνομίας, κάποια από τα μέλη της συμμορίας, λέει, είχαν προσωνύμια όπως Αυστραλός, Μικρός, Άντζελα, Μπίγκαλη, Στρατηγός, Κούλης, Αγάς και Πατομπούκαλος. Πλούτιζαν με εμπόριο ναρκωτικών και όπλων, ξέπλυμα μαύρου χρήματος, εκβιασμούς, παροχή προστασίας, ενώ δεν έλειπαν βομβιστικές επιθέσεις αλλά και ξυλοδαρμοί. Έχει κι άλλα. Σύμφωνα με το Μέγκα, η ελληνική αστυνομία εξετάζει το ενδεχόμενο στο παρελθόν το κύκλωμα να είχε πρόσβαση σε δικαστικούς λειτουργούς.
Αποκαλυπτική και η δράση ανώτερου κληρικού. Να πάλι προερχόμαστε στα του καναλιού μου, ο οποίος κατηγορείται ως μέλος του κυκλώματος. Σύμφωνα με την ίδια πηγή, ο ίδιος ο κληρικός αυτός είχε εκβιαστεί πριν 2 χρόνια με προσωπικές φωτογραφίες, παρένθεση δική μου, πικάντικες, οικογενειακές, με μαγιό, με μπικίνι, ολόσωμο, με τι? Πικάντικες θα πω εγώ, προσωπικές φωτογραφίες, έτσι. Δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω, εντάξει, δεν έχω δει. Για να εκχωρήσει, λέει, σε επιχειρηματίες οικόπεδα φιλέτα από ιδιοκτησία μονής. Σας έχω πει πολλές φορές, εδώ, κοίταμε. Σας έχω πει πολλές φορές, ό,τι κάνετε στην κρεβατοκάμαρά σας, να το κρύβετε καλά και να μην το αποκαλύπτετε όσο γίνεται προς τα έξω, γιατί δημιουργούνται αυτά τα προβλήματα. Αυτά, εντάξει. Λέω εγώ τώρα, δεν ξέρω. Δηλαδή, αν ας πούμε με λέγανε εμένα, Θετικέ, έχω μια φωτογραφία σου όπου είσαι γυμνός στην παραλία. Έχω μια φωτογραφία σου όπου είσαι γυμνός σε ένα δάσος. Και σε απειλώ να μου δώσεις λεφτά, γιατί αλλιώς θα τη δημοσιεύσω τη φωτογραφία. Η απάντηση φυσικά που θα έπαιρνες είναι, στα κακαλά μου τα ποντιακά, κάνε ό,τι θες, δεν με ενδιαφέρει, δώσ' την όπου θες, ίσα ίσα που θα αποκτήσω κι άλλους θαυμαστές. Εντάξει, και θαυμάστριες φυσικά. Λοιπόν, προσέχετε τι κάνετε στο κρεβάτι σας, εντάξει, και να πω κάτι ακόμα, και με ποιους το κάνετε, έλεος. Υπάρχει κίνδυνος να εκτεθείτε. Πάμε. Ο συγκεκριμένος κληρικός που εκβιάστηκε αποχώρησε από την μονή. Εδώ έπρεπε η εκκλησία να τον υποψιαστεί, εντάξει. Εντάχθηκε στο κύκλωμα, δεν τον πήρε γραμμή κανείς, και στη συνέχεια ζήτησε από μέλη του κυκλώματος να επιτεθούν σε άτομα με τα οποία είχε προσωπικές διαμάχες, μιλώντας για άτομα του Θεού. Μιλάμε για άτομα του Θεού τώρα, έτσι, όλα αυτά δεν υπάρχουνε. Ατακτούλης ο παπάς, όπως γράφει και μια φίλη τώρα, και μάλιστα αρκετά, έτσι, αρκετά ατακτούλης, γιατί εδώ πέρα το βλέπουμε ότι μπαίνει και σε προσωπικές διαμάχες και ζητάει να φάει ξύλο κάποιος. Πάμε παρακάτω. Προσπάθησε, λέει, μάλιστα, μου θυμίζει λίγο Game of Thrones, να ελέγξει ποιος θα βγει Μητροπολίτης Χανίων, προκειμένου να είναι του χεριού του και να παίρνουν κομμάτια, φιλέτα της εκκλησίας, και είτε στη συνέχεια να τα μεταπολούν, είτε να τα αξιοποιούν και να τα εκμεταλλεύονται οι ίδιοι. Μου θυμίζουν όλα αυτά το βίντεο που έκανα, η αληθινή ιστορία της εκκλησίας, από τις εκδόσεις Lux Urbis πρέπει να είναι. Λοιπόν, ο Πρέκας το έχει γράψει. Ποιος το γράψε? Δεν μπορώ να θυμηθώ. Λοιπόν, όπου μέσα αναφέρονται αυτά, τέτοια πράγματα και άλλα πολλά φυσικά. Αλλά αυτά εδώ πέρα που διαβάζω τώρα, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι θρησκεία, είναι πολιτική, είναι οικονομία και είναι κοινωνία. Δεν είναι θρησκεία. Εντάξει, δεν είναι θρησκεία. Γι' αυτό και επιμένω, σαν καλός μη χριστιανός και υπερήφανος, χθες ανέβασα μια εκπομπή γιατί δεν είμαι χριστιανός. Χθες ανέβασα μια εκπομπή ξανά από τα live μου γιατί δεν είμαι χριστιανός. Ευτυχώς, υπερήφανος που δεν είμαι χριστιανός, για αυτόν τον λόγο. Τα λεφτά έπρεπε να εξαφανιστούν από την εκκλησία. Εντάξει. Η εκκλησία,
αν θέλαμε να είναι ένας οργανισμός του Θεού, του Ιησού, του Χριστού, των Αγίων και ούτω καθεξής και μπλα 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 μπλα, δεν θα έπρεπε να έχει καμία απολύτως σχέση με χρήματα και με μετοχές. Μα τι λέω? Τι λες τώρα? Εδώ είναι όλα τα λεφτά. Πού πας? Συνεχίζουμε. Σαν καλοί μη χριστιανοί. Συνεχίζουμε. Σύμφωνα με την κριτική ιστοσελίδα Flash News, μία από τις περιπτώσεις εκβιασμού αφορά τον εκβιασμό κληρικών και την υφαρπαγή εκκλησιαστικών ακινήτων της Ιεράς Μονής Αγίας Τριάδας Τζαγκαρόλων, ωφέλους άνω του 1,5 εκατομμυρίου ευρώ, και σε μία άλλη περίπτωση 200.000 ευρώ. Τι λεφτά είναι αυτά? Αυτά τα λεφτά δεν θα τα δούμε εμείς ποτέ. Μάλιστα, λέει, η δράση τους στην εκκλησιαστική κοινότητα φέρεται να επεκτάθηκε και στην προσπάθεια να επηρεάσουν την εκλογή Μητροπολίτη στην Ιερά Μητρόπολη Κιδωνίας και Αποκορώνου με αντίτιμον. Έφτασαν δε στο σημείο, όπως ανέφεραν στο Κρέτα Live αστυνομικές πηγές, τα οποία θα τα δω σε λιγάκι, να υπόσχονται ως αντάλλαγμα τα λείψανα του Λαζάρου. Και αν έχετε παρακολουθήσει θετική ντοπαμίνη και όχι άλλα κανάλια θετικές τρομπαμίνες και αρνητικές τρομπαμίνες, αν με έχεις παρακολουθήσει θα ήξερες ότι ο Λάζαρος και ο Ιησούς και όλα αυτά τα όμορφα πρόσωπα της Καινής Διαθήκης είναι από τον πόλεμο της Ιουδαίας που έγινε 40 χρόνια μετά. Δεν μπορεί να είναι αληθινά πρόσωπα. Είναι φανταστικά πρόσωπα στην Καινή Διαθήκη. Έτσι, μπορεί. Ο Ελεάζαρ και ο Ιησούς έζησαν το 66-70, φεύγα. Οπότε το 29-33 αυτοί που έζησαν, ποιοι είναι, μόνο ο Θεός ξέρει τελικά. Ποιοι μπορεί να είναι αυτοί οι άνθρωποι. Εντάξει, μόνο ο Θεούλης ο ίδιος. Μιας και τα έχουν ούτως ή άλλως σβήσει όλα. Κάντε εσείς, λέει, τον τάδε Μητροπολίτη και εμείς θα φέρουμε τα Άγια Λείψανα, φέρονται να έλεγαν. Okay, let's go. Ο αρχηγός, ο αρχιμανδρίτης και ο Πάνος Καμένος. Πάμε εξ αυτό. Τον πλήρη έλεγχο της τοπικής εκκλησίας επιχειρούσε να αποκτήσει η λεγόμενη μαφία της Κρήτης στα Χανιά, με σκοπό την αξιοποίηση της εκκλησιαστικής περιουσίας στην περιοχή. Για τον λόγο λοιπόν αυτό προωθούσε έναν δικό της άνθρωπο για την θέση του Μητροπολίτου Κιδωνίας και Αποκορώνου. Σύμφωνα με όσα αποκαλύπτονται μέσα από τη δικογραφία της υποθέσεως, ο φερόμενος αρχηγός της εγκληματικής οργάνωσης είχε επαφές και με τον πρώην Υπουργό Άμυνας και πρόεδρο των ΑΝΕΛ Πάνο Καμένο, προκειμένου και αυτός να ασκήσει επιρροή για την τοποθέτηση του συγκεκριμένου αρχιμανδρίτου στη θέση του Μητροπολίτου. Τι γίνεται εδώ ρε παιδιά? Έχουμε πρόβλημα. Έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος τον έδειχναν συνεχώς στα κανάλια φυσικά, έτσι. Και μιλάμε για έναν ο οποίος ήταν πρώην Υπουργός Αμήνης, εντάξει, και πρόεδρος Ελληνικού Κόμματος. Εντάξει, ο οποίος φέρεται να έχει σχεδόν face to face, φυσικά μέσω κινητού, εντάξει, έτσι, επικοινωνία με τον φερόμενο αρχηγό της εγκληματικής οργάνωσης των Χανίων για να ασκηθεί επιρροή για να τοποθετηθεί συγκεκριμένος αρχιμανδρίτης στη θέση του Μητροπολίτη. Αυτά όλα, αν δεν σας θυμίζουν Game of Thrones, τι σας θυμίζουνε? Άκουσα τον Παναγιώτη Καμένο, λέει ο Βασίλης ο Σταυρόπουλος, ο οποίος το παίζει ο Λίνο και δεν ο Ναούμε. Ναι, ακριβώς έτσι είναι. Χάρη συντομίας, φυσικά δεν θα σας διαβάσω τους διαλόγους. Δεν υπάρχει λόγος. Οι διάλογοι υπάρχουν διαθέσιμοι στο διαδίκτυο και φαντάζομαι ότι αν μπείτε τώρα σε διάφορες άλλες σελίδες,
οι διάλογοι. Και όσο και αν δεν το πιστεύετε, ο Καμένος εμφανίζεται μάλιστα, λέει, δεν λέω εγώ, ως ο άνθρωπος που έχει πρόσβαση στο αμερικανικό παράγοντα και μπορεί να επηρεάσει καταστάσεις. Η συγκεκριμένη υπόθεση περιλαμβάνει ένα ξεχωριστό κεφάλαιο στη δικογραφία, δηλαδή την ανάλυση των απομαγνητοφωνημένων συνομιλιών του αρχηγού της εγκληματικής οργάνωσης, ο οποίος διαπιστώθηκε ότι ο ίδιος διατηρεί επαφές με τον Αρχιμανδρίτη, ο οποίος διεκδικεί τον Μητροπολιτικό Θόκο της Ιεράς Μονής Κιδωνίας και Αποκορώνου. Διαβάζω. Στο πλαίσιο χειραγώγησης του εν λόγω ανώτερου κληρικού και προσπάθειας τοποθέτησης σε περίπτωση εκλογής του στη σφαίρα επιρροής του, ο αρχηγός συνομιλεί με τον Πάνο Καμένο, ώστε διαμέσου αυτού και του κύκλου επαφών του να αποφασιστεί η ενθρόνηση του εν λόγω Αρχιμανδρίτη ως Μητροπολίτη. Wow. Ωραία. Πάμε στο τρίτο σκέλος της σημερινής εκπομπής. Μπαίνουμε σιγά σιγά στο τρίτο σκέλος. Προήμιο έκανα μόλις τώρα. Εντάξει. Η Ιερά Λείψανα λέει για αντίτιμο. Επιπλέον για την άσκηση επιρροής. Ο αρχηγός ζητά να λάβει ως αντίτιμο τμήμα ιερών οστών του Αγίου Λαζάρου, τα οποία βρίσκονται στην κατοχή του Αρχιμανδρίτου, ο οποίος αποδέχεται τη συναλλαγή. Όπως επισημαίνεται στην δικογραφία, είναι σαφές ότι η τοποθέτηση του Αρχιμανδρίτη ως Μητροπολίτη αποσκοπεί στις οικονομικές συναλλαγές των αδερφών που κινούν τα νήματα της εγκληματικής οργάνωσης με την Εκκλησία, καθώς πρόκειται για δικό τους άνθρωπο. Δικό τους άνθρωπο. Εντάξει, παίρνω, βάζω, εκλέγω, κάνω κουμάντο, πουλάω, γίνομαι πλουσιότερος και ούτω καθεξής. Τι γνώμη έχετε για όλα αυτά μέχρι στιγμής? Τι γνώμη έχετε μέχρι στιγμής για όλα αυτά? Για πείτε μου. Κάνω καλά ή δεν κάνω καλά που δεν ασχολούμαι με την Εκκλησία καθόλου? Πάμε τώρα. Τηλεφωνική επικοινωνία. 12 Αυγούστου. Ένα καλό μεσημέρι ηλιόλουστο. Το ένα από τα δύο αδέρφια επικοινωνεί τηλεφωνικά με τον Πάνο Καμένο. Του αναφέρει το όνομα του Αρχιμανδρίτη και το ενδεχόμενο εκλογής του τον ερχόμενο Οκτώβριο, καθώς είναι αποδεκτός από το Πατριαρχείο, την Αμερικανική βάση στα Χανιά και άλλους. Μάλιστα. Εντάξει. Δεν ξέρω, φαντάζομαι ότι οι χριστιανοί, επειδή τα ξέρουν αυτά, αφού είναι μέσα σε αυτά, ο λόγος που δεν παρακολουθούν είναι επειδή αυτά ξεσκεπάζω. Ποιος θα με παρακολουθήσει? Αυτοί που τα ενορχιστρώνουν? Όχι φυσικά. Ο φτωχός λαός με παρακολουθεί και οι απλοί άνθρωποι. Ποιος θα με παρακολουθήσει? Αυτοί που τα ενορχιστρώνουν και είναι από μέσα, τρώνε και πίνουν και πλουτίζουν? Όχι φυσικά. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Σύμφωνα με τον φερόμενο αρχηγό, ο Αρχιμανδρίτης την χάνει ιδιαίτερα αγαπητό φιλικό του πρόσωπο και ζητά από τον κύριο Καμένο να επικοινωνήσει ο ίδιος ο κληρικός μαζί του. Και φυσικά υπάρχουν οι εν λόγω διάλογοι, εντάξει, οι οποίοι είναι μπλα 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 μπλα, ουσιαστικά έτσι θέλουν συνεχώς να σμπρώξουν κι άλλο το θέμα, και υπάρχει μία απίστευτη περίπτωση, εντάξει, όπου γίνεται ένας χαμός για τα γνήσια λείψανα του Λαζάρου και φυσικά για κομμάτι από τον τίμιο σταυρό, εντάξει, τίμιο ξύλο, κομμάτι, αν τυχόν το έχει, εντάξει, αυτό το τίμιο το ξύλο, να του δώσει λίγο, λέει, έτσι, για να το βγάλει προς προσκύνημα, αλλά τελικά δεν γίνεται αυτό το πράγμα, δεν συμβαίνει, γιατί λέει ότι δεν έχω πολύ, δεν μου περισσεύει πολύ. Μάλιστα. Μάλιστα. Ιστορικό σχόλιο. Αν πιστεύαμε ότι ο Χριστός σταυρώθηκε το 33, οκ. Φαντάζομαι ότι οι Ρωμαίοι
τον Σταυρό τον άφησαν εκεί να στέκεται. Και φαντάζομαι ότι όταν ο Τίτος και ο Βεσπασιανός πυρπόλησαν, ισοπαίδωσαν το 70 τα Ιεροσόλυμα, ξέχασαν αυτόν τον Σταυρό να τον εξαφανίσουν. Έτσι. Όταν, γι' αυτό και έδωσε φυσικά την εντολή ο Τίτος να μην μείνει όρθιο τίποτα στην Ιερουσαλήμ, ούτε μία κοινή πέτρα να μην μείνει όρθια στα Ιεροσόλυμα. Το έχουμε πολύ ωραία. Και όταν λοιπόν μετά από 60 χρόνια έγινε και η εξέγερση του Παρ Κόχπα, πάλι δεν μπόρεσαν αυτόν τον Σταυρό να τον καταστρέψουν οι Ρωμαίοι, γιατί αυτός ο Σταυρός είχε μαγικές ιδιότητες και δεν μπορούσε με τίποτα να καταστραφεί από τους Ρωμαίους. Αποτέλεσμα, μετά από 400 σχεδόν χρόνια, πόσα είναι, έτσι, 300 κάτι, καταφέρνει και τον ευρίσκει η Ελένη, η μαμά του Κωνσταντίνου. Καταφέρνει και τον βρίσκει. Είναι ένας Σταυρός ο οποίος είναι, και αυτός είναι Avenger. Δεν μπορεί να καταστραφεί. Είναι άφθαρτος, είναι unbreakable που λέμε. Είναι άφθαρτος όπως ο Bruce Willis στην ταινία. Ναι, αλλά πώς έγινε κομματάκια αυτός ο Σταυρός αφού είναι άφθαρτος και άντεξε 300 χρόνια? Βροχές, Ρωμαίους, Έλληνες, τι άλλο άντεξε, Πέρσες, Σύριους, πολέμους, καταστροφές, σεισμούς, αφού μετά υποτίθεται από τη Σταύρωση του Χριστού, έτσι, έγινε σεισμός. Ο Σταύρος εκείνη τη στιγμή δεν βυθίστηκε κάτω από τη γη? Τι λέτε, βγήκε στην επιφάνεια? Κι όμως υπάρχουν άνθρωποι που σήμερα θα τους χαρακτηρίζαμε στην κατηγορία του ουρακοτάγκου, τουλάχιστον στην κατηγορία του ουρακοτάγκου, οι οποίοι θέλουν να πιστέψουμε ότι τα πράγματα δεν είναι έτσι και ότι εμείς είμαστε οι χαζοί και οι τρελοί και οι ηλίθιοι και οι άπιστοι και οι χαμηλού IQ άνθρωποι, έτσι, και ότι όντως αυτοί έχουν κάνει αυτόν τον Σταυρό 5.000 κομμάτια, έτσι. Γιατί αν πάρετε όλα τα αυθεντικά γνήσια κομμάτια και καλά που έχουν και οι Καθολικοί και οι Ορθόδοξοι και οι Ρώσοι, μπορείς του Χριστού, έτσι, πάντα από τον Τίμιο Σταυρό μπορείς να φτιάξεις περίπου, λένε οι επιστήμονες, μπορείς να φτιάξεις πάνω από 100 Τίμιους Σταυρούς. Λοιπόν, αυτά για σήμερα με την μαφία της Κρήτης. Προσπάθησα όσο μπορούσα να σας ενημερώσω για όλο το θέμα, την αρχή του, τη μέση του, το τέλος του, πώς ξεκίνησε, πώς έγιναν οι μυστικές έρευνες, πώς έγινε η εξάθρωση. Είμαι σίγουρος ότι θα ακολουθήσουν και άλλα πολλά, είμαι σίγουρος ότι θα αποκαλυφθούν και άλλα πολλά, είμαι σίγουρος ότι και άλλα άτομα εμπλέκονται, αλλά όπως με ξέρετε, εγώ σε αυτές τις περιπτώσεις προσπαθώ πάντα, όπως και με τη Μουρτζούκου, όπως και με άλλους, να κάνω μία μόνο εκπομπή, να ενημερώσω τον κόσμο όπως οφείλω, αντικειμενικά, ουδέτερα, καθαρά για λόγους εκπαίδευσης, καθαρά για λόγους πληροφόρησης, καθαρά για λόγους επικαιρότητας και τίποτα παραπάνω, και να κλείσω εδώ την σημερινή μου την εκπομπή με την υπενθύμηση να κάνετε εγγραφή στο κανάλι αν είστε πρώτη φορά στο κανάλι, έτσι, like και κοινοποίηση στα social media των φίλων σας. Οπότε θα παρακολουθήσουμε με μεγάλη αγωνία την περαιτέρω εξέλιξη αυτής της υπόθεσης και αν ξεσπάσει κάτι wow, θα ξανακάνουμε άλλη μια εκπομπή. Αν όχι, το αφήνουμε εδώ και σας περιμένω στις επόμενες μου εκπομπές. Να είστε όλοι καλά, καλό μεσημέρι, καλό απόγευμα. Γεια σας.